σκέφτηκα να φτιάξω ένα βιντεάκι όσον αφορά ένα πολύ βασικό κομμάτι του εξοπλισμού μας, το πέδιλο που χρησιμοποιούμε στο ψάρεμα, μιας και παρατήρησα ότι απασχολεί πολύ κόσμο που ξεκινάει τώρα την ανασχόλησή του με το υπέροχο αυτό σπόρο, το ψαροντόφρεγο. Οπότε ας πούμε μερικά πραγματάκια για τους φίλους να έχουν μια εικόνα για να δουν τι θα αποφασίσουν να αγοράσουν. Είναι τρεις οι κατηγορίες οι οποίες χωρίζονται τα πέδιλα βάσει του υλικού που είναι το πέδιλο. Πλαστικά, ανθρακονημάτινα και υαλώνυμα. Εδώ βλέπετε μια πλαστική λεπίδα χωρίς παπουτσάκι από κάτι παλιά πέδιλα, τα πρώτα που ξεκίνησα εγώ. Και εδώ έχουμε και μια λεπίδα από ανθρακόνημα που χρησιμοποιώ αυτή την περίοδο στο ψάρεμα. Δυστυχώς υαλώνυμα δεν έχω για να σας δείξω. Ποιες είναι οι διαφορές τους? Φυσικά οι διαφορές τους είναι το υλικό κατασκευής, όπως καταλαβαίνουμε, το πλαστικό είναι φτιαγμένο πλαστικό, το ανθρακόνημα από ανθρακόνημα, το υαλώνυμα από υαλώνυμα. Υπάρχουν βέβαια και ορισμένες περιπτώσεις οι οποίες ανακατεύουν ανθρακόνημα με υαλώνυμα, αλλά ας μην ευαθύνουμε τόσο, θα μείνουμε λίγο στα βασικά. Ποια είναι τα θετικά χαρακτηριστικά και τα αρνητικά των τριών αυτών περιπτώσεων? Όσον αφορά τα πλαστικά, είναι η αντοχή τους. Αντέχουν στη φθορά, στην κακουχία. Βλέπετε εδώ έχουν φάει ξύλο πολύ. Τα φοράς, παρατάς τα βράχια με αυτά, δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Δεν πρόκειται να σου σπάσει. Ανθεκτικό υλικό. Κάτι ακόμα που είναι στα δικά τους είναι το χαμηλότερο κόστος απόκτησης τους σε σχέση με μια ανθρακονημάτινη λεπίδα. Και όσον αφορά τα αρνητικά, είναι η απόδοσή τους σε σχέση πάντα με τα ανθρακονημάτινα και τα υαλονημάτινα πέδιλα και η σκληρότητα που έχουν στη χρήση τους. Είναι αρκετά σκληρά το υλικό, με αποτέλεσμα να κουράζονται αρκετά τα πόδια μας σε σύγκριση με ένα άλλο πέδιλο. Το υαλώνυμα τώρα είναι κάτι ενδιάμεσο στο πλαστικό και στο ανθρακόνημα, το carbon, αλλά είναι πιο πολύ προς το ανθρακόνημα. Μπορείς να βρεις και αρκετές υαλονημάτινες κατασκευές σε πολύ οικονομικές τιμές. Η απόδοσή τους είναι πάρα πολύ καλή στα θετικά τους μιλώντας και η αντοχή τους σε σχέση με το ανθρακόνημα είναι καλύτερα, είναι πιο ανθεκτικά. Σε σχέση με τα πλαστικά εννοείται δεν είναι τόσο ανθεκτικά σε χτυπήματα και σε επαφή με βράχια και όλα αυτά. Στα αρνητικά που έχει το υαλώνυμα είναι ότι είναι κάπως βαρύτερο από το ανθρακόνημα και δεν έχει την ίδια καλή απόδοση όσο το ανθρακόνημα. Το ανθρακόνημα πάλι, τελειώνοντας τις τρεις κατηγορίες, στα θετικά του είναι το βάρος που έχει σαν υλικό, είναι πάρα πολύ ελαφρύ, η απόδοσή του είναι πάρα πολύ αποδοτική λεπίδα και αυτό μας ενδιαφέρει γιατί με την ελάχιστη δύναμη έχουμε μεγαλύτερο κέρδος σε όθηση. Δηλαδή βλέπουμε εδώ μια λεπίδα πλαστική πως ναι μεν και αυτή αποδίδει, αλλά η δύναμη η οποία βάζω για να τη λυγίσω είναι σημαντικά μεγαλύτερη και βλέπετε ότι φεύγει μονοκόμματα. Ενώ ας πούμε η ανθρακονημάτινη λεπίδα αποδίδει καλύτερα, σαφέστατα. Στα αρνητικά τους είναι το κόστος τους. Το κόστος για να αποκτήσει μια ανθρακονημάτινη λεπίδα επώνυμης εταιρείας είναι αρκετά υψηλό. Πλησιάζει τα 300 ευρώ και σε μερικές περιπτώσεις τα υπερβαίνει κιόλας. Και ένα ακόμα μειονέκτημά τους είναι ότι δεν έχουν αντοχή σε χτυπήματα κυρίως, δηλαδή δεν είναι της κακουχίας. Τα ανθρακονημάτινα θέλουν πολύ προσοχή στη μεταφορά τους, στη χρήση τους, στην επαφή τους με τα βράχια. Εντάξει, δεν λέμε ότι θα κουμπίσουν και θα σπάσουν, αλλά πρέπει να τα μεταφέρουμε σε δικιά τους τύχη ξεχωριστά. Τα πέδιλα τα πλαστικά τα πετάμε στο σάκο μαζί με τα υπόλοιπα, τα κουβαλάμε. Ενώ τα ανθρακονημάτινα θέλουν ιδιαίτερη προσοχή
Εγώ την πάτησα γιατί τα άφησα μέσα στο αμάξι καλοκαίρι και σήκωσα θερμοκρασία και βλέπετε ότι αρπάξανε λίγο, στραβώσανε. Εντάξει, η απόδοσή τους είναι ακόμα καλή, αλλά η θερμοκρασία στο αυτοκίνητο μέσα παρκαριζόμενο το καλοκαίρι στράβωσε λίγο το πέδιλο. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι χρήζουν μεγαλύτερης προσοχής, οπότε δεν συστήνονται για έναν που ξεκινάει το σπορ τώρα και πιθανόν μπαίνει από βραχώδεις περιοχές και είναι σε ριχά βάθη, κινείται συνήθως και κάνει 2-3 φορές να κολυμπεί το ψάρεμα και δεν ξέρει αν θα συνεχίσει το ψάρεμα, αν θα του αρέσει ή θα απογοητευτεί και θα το παρατήσει, οπότε το θεωρώ ανούσιο να πάει να δώσει 300 ευρώ ένας που ξεκινάει τώρα το σπορ να πάρει ένα ανθρακονημάτινο πέδιλο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι λίγο πολύ αυτές είναι οι τρεις κατηγορίες που ισχύουν στα πέδιλα. Ανάλογα τη χρήση που θέλουμε να κάνουμε τώρα ο καθένας και το επίπεδό του σαν ψαροτουφεκάς, επιλέγει την αντίστοιχη. Μπορεί και ένας φτασμένος ψαροτουφεκάς να χρησιμοποιήσει φυσικά μια πλαστική λεπίδα, αλλά θα το κάνει π.χ. για ένα λαβρακοψάρεμα ρηχό που θα είναι λίγες οι μετακινήσεις του στο γυαλό, τα βάθη που επιχειρεί θα είναι πολύ μικρά. Οπότε δεν τον νοιάζει να βάλει μια ανθρακονημάτινη λεπίδα, ίσα θα το βοηθήσει μια πλαστική, θα μπορεί να σέρνεται ανάμεσα στα βράχια, στα ριχά, με πιθανόν μια αρεστία, οπότε δεν θα έχει το φόβο μη σπάσει τα ακριβά του πέδιλα. Αλλά ανάλογα τη χρήση και το επίπεδο του καθενός και φυσικά το κυριότερο, το πόσο χρήμα διαθέτει για αυτή την αγορά, επιλέγει το αντίστοιχο πέδιλο. Η επόμενη συχνή ερώτηση που κάνει κάποιος που ξεκινάει το σπορ και θέλει να αγοράσει ένα πέδιλο είναι τι πέδιλο να αγοράσω, ποιο πέδιλο να αγοράσω. Όσον αφορά τα πλαστικά πέδιλα, δεν έχω μεγάλη εμπειρία σε εταιρείες, δεν τα δοκιμάσα πολύ καιρό. Χρησιμοποιούσα αυτά που σας έδειξα της Μπεσό ένα διάστημα όταν ξεκίνησα. Αργότερα τα άλλαξα, τις λεπίδες έβαλα ανθρακονημάτινες. Υπάρχουν πολλές εταιρείες, έχει προχωρήσει αρκετά η τεχνολογία και υπάρχουν πλαστικά πέδιλα με αρκετά καλή απόδοση, με μια αναζήτηση στο διαδίκτυο. Θα βρεθούν πολλοί που τα προτείνουν, διάφορες επώνυμες εταιρείες έχουν φτιάξει αρκετά καλά πέδιλα, τα οποία μπορεί να τα βοηθήσει να τα χρησιμοποιήσει και μέχρι βουτιές σε ένα αρκετά σημαντικό βάθος, 18-20 μέτρα, ανάλογα το επίπεδο του καθενός και τις δυνατότητές του. Από εκεί πέρα, όσον αφορά τα ανθρακονημάτινα που έχω δει 2-3 λεπίδες, εδώ να πούμε ότι όλες οι γνωστές ελληνικές εταιρείες έχουν πάρα πολύ αξιόλογα πέδιλα και πάρα πολύ καλά πέδιλα και όλες έχουν αντίστοιχα υλικά και η απόδοση τους είναι πάρα πολύ καλή. Για να καταλάβει κάποιος τεράστια διαφορά σε ένα ανθρακονημάτινο πέδιλο, πρέπει να είναι αθλητής ελεύθερης κατάδυσης, να είναι άψογη η τεχνική του και οπότε το πέδιλο, η μικρορύθμιση, αν θα σπάει στην άκρη της λεπίδας ή στη μέση της λεπίδας, θα του δώσει το κάτι έξτρα παραπάνω. Για κάποιον που η τεχνική του δεν είναι τόσο καλή, μικρή διαφορά θα του κάνει ένα πέδιλο, αν είναι της X2 όπως είναι αυτό, ή αν είναι Meister, ή αν είναι Bluetech ή οτιδήποτε άλλη εταιρεία. Οπότε μην περιμένετε να σας πω κάποια εταιρεία. Αυτό που έχετε να κάνετε όταν θέλετε να επιλέξετε ένα ανθρακονημάτινο πέδιλο για αγορά, να μιλήσετε με τους εμπόρους, να τους πείτε το ύψος, το βάρος σας, την τεχνική σας, αν κάνετε πεδιλιά με τεντωμένα πόδια ή ποδήλατο, που είναι σημαντικό όσον αφορά την απόδοση του πέδιλου, και το βάθος το οποίο επιχειρείτε. Και σε αυτά να πείτε, να είστε ειλικρινείς, δηλαδή όχι με την προοπτική ότι σε 2 χρόνια θέλω να βουτάω 25 μέτρα, οπότε θα πάρω ένα πέδιλο για 25 μέτρα. Αυτή τη στιγμή τώρα, τι ψαρεύω, αυτά τα μέτρα, 18, 20, 25, 30, όσα είναι. Πόσα κιλά είμαι τώρα, όχι θέλω να δυνατήσω να χάσω 10 κιλά, χάσα 10 κιλά και μετά πάρε το πέδιλο τότε. Οπότε δίνουμε ακριβή στοιχεία στον έμπορο να ξέρει και αυτός τι να μας προτείνει. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, αγοράζουμε πέδιλα επειδή θα δώσουμε ένα σημαντικό ποσό, κατά την άποψή μου. Αγοράζουμε ένα πέδιλο το οποίο ο κατασκευαστής του θα μας προσφέρει μια εγγύηση. Φυσικά δεν θα μου προσφέρει εγγύηση άμα πετάξω όλη τη ζωή με τα βαρύδια πάνω και το σπάσω,
Αλλά υπάρχουν πολλές φορές που υπάρχουν κάποιες αστοχίες υλικού. Αυτό δεν έχει να κάνει με το ποιος είναι ο επιχειρηματίας, σε όλους μπορεί να τύχει αυτό. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, εφόσον έχω δώσει όλα αυτά τα λεφτά και έχω πάρει αυτό το πέδιλο, καλό θα είναι ο έτερος αυτός να μου παρέχει μια εγγύηση. Και σε αυτό το κομμάτι οι ελληνικές εταιρείες είναι πολύ καλές. Υπάρχουν εταιρείες που προσφέρουν εγγύηση, αλλά υπάρχουν δυστυχώς και άλλες εταιρείες που σου λέει από τη στιγμή που έφυγε το μαγαζί, μην με ξαναπάρεις τηλέφωνο, δεν με απασχολεί. Η επιλογή είναι του καθενός. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξουμε στην αγορά του πέδιλου είναι ότι πρέπει να επιλέξουμε τι παπουτσάκι θα χρησιμοποιήσουμε, θα το συνδυάσουμε το πέδιλο αυτό, σύμφωνα και με τη συζήτηση που θα κάνουμε με τον κατασκευαστή. Και αυτό το παπουτσάκι πρέπει να το δοκιμάσουμε φορώντας το καλτσάκι που ψαρεύουμε. Εάν χρησιμοποιούμε διαφορετικά καλτσάκια χειμώνα καλοκαίρι με πιο χοντρό υλικό, μεγαλύτερο νεοπρέν, παράδειγμα το χειμώνα πεντάρι νεοπρέν και το καλοκαίρι τριάρι, θα πρέπει να τα δοκιμάσουμε τα χοντρά μας καλτσάκια. Γιατί το νούμερο του παπουτσιού είναι απλά ένας μπούσουλας. Συνήθως πάμε 2 νούμερα παραπάνω τουλάχιστον. Οπότε κάποιος που φοράει ένα 45 νούμερο παπούτσι θα πάει 2 νούμερα παραπάνω. Και αυτά συνήθως βγαίνουν σε διάδες, δηλαδή αυτό εδώ πέρα λέει 46-48 το νούμερό του και εγώ φοράω 45. Σκεφτείτε ότι με ένα τριάρι καλτσάκι είμαι καλά οριακά, δηλαδή πεντάρι δεν μπορώ να βάλω με αυτό το πέλμα, γιατί έχει στενή γραμμή σχετικά το πάθος και είμαι οριακά καλά με ένα τριάρι καλτσάκι φορώντας 45 νούμερο σε πέλμα 46-48. Οπότε είναι άλλο ένα κομμάτι που πρέπει να προσέξουμε, να τα δοκιμάσουμε τα πέλματα που θα επιλέξουμε με καλτσάκι, ώστε να ξέρουμε τι θα κάνουμε. Κάτι άλλο που πρέπει να δώσουμε σημασία, το ανέφερα και πριν, είναι η παιδιλιά μας. Είναι καλό να πάμε σε μια σχολή, να μάθουμε να κάνουμε σωστή παιδιλιά, η οποία θα είναι αποδοτική και σε συνδυασμό με ένα καλό πέδιλο θα μας φέρει το μέγιστο αποτέλεσμα, θα μας βοηθήσει στη βουτιά μας όσο δυνατόν περισσότερο. Οπότε όταν είναι να φτάσουμε στο επίπεδο να αγοράσουμε ένα ανθρακονημάτινο πέδιλο, καλό είναι να έχουμε φτάσει και στο αντίστοιχο επίπεδο σαν δίτες, να έχουμε τη σωστή παιδιλιά, να ψαρεύουμε σε ένα ικανοποιητικό βάθος και να προχωρήσουμε παρακάτω στην αγορά μας σε ένα ανθρακονημάτινο πέδιλο. Τα ίδια λίγο πολύ ισχύουν και με το ιαλώνυμα. Δεν αλλάζει κάτι τόσο τραγικά. Καλό είναι να μιλήσουμε πάλι με τον κατασκευαστή, να του πούμε τα στοιχεία μας, τι θέλουμε, πώς ψαρεύουμε και όλα αυτά. Αν τα θέλουμε για ψάρεμα, για ελεύθερη κατάδυση απλή, τα πάντα. Τώρα όσον αφορά τα πλαστικά, για να μην βγω παρεξηγημένος, υπάρχουν πάρα πολύ καλά πλαστικά πέδιλα, τα οποία θα ικανοποιήσουν μια μεγάλη γκάμα ψαρέματος και σε ένα, είπαμε, αρκετά σημαντικό βάθος. Απλά δεν έχουν την ίδια απόδοση με ένα ανθρακονημάτινο. Είναι απλά τα πράγματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι ένα πέδιλο για να κάνουμε τη δουλειά μας. Και ιδίως για κάποιον που ξεκινάει το σπορ, να μην δώσει ένα σκασμό λεφτά να αγοράσει στολές, όλα τα παρελθόμενα και άλλο ένα σκασμό λεφτά για πέδιλα, απογοητευτεί σε 2 μήνες και τα παρατήσει και του μείνουν αμανάτι τα πέδιλα. Σε ό,τι έχει να κάνει με αγορά μεταχειρισμένων, στα πλαστικά πέδιλα δεν έχει και τόσο σημασία, η απόδοσή τους κυμαίνεται η ίδια. Αυτό που θα κοιτάξουμε είναι το πέδιλο να είναι σε καλή κατάσταση και να μην είναι και πολλών ετών. Γιατί σταδιακά εξασθενεί η ρητίνη που είναι καλυμμένη, χάνει τη σκληρότητα το πέδιλο, δεν έχει την ίδια απόδοση. Επίσης θα πρέπει να έχουμε μια εικόνα ότι εγώ, ρε παιδί μου, θέλω μια τάδε σκληρότητα πέδιλο. Δεν μπορώ να πάω να αγοράσω ένα πέδιλο, πουλάει ένας τύπος στο ίντερνετ, ένα πέδιλο 46-48 μου κάνει να πάω να το πάρω. Εάν αυτός είναι 70 κιλά άνθρωπος και εγώ είμαι 110, ποια είναι η διαφορά? Δεν θα μου κάνει κανένα χρήση το ανθρακονημάτινο πέδιλο. Θα πεδιλάω και θα είμαι στο ίδιο σημείο. Γιατί είναι φτιαγμένο για ένα τελείως διαφορετικό άνθρωπο. Οπότε θα πρέπει να ξέρω τι στοιχεία θέλω από ένα πέδιλο, τη σκληρότητα, για να πάω να αγοράσω ένα μεταχειρισμένο. Και μετά τα υπόλοιπα νομίζω είναι αυτονόητα, να είναι σε καλή κατάσταση, αν έχει σπασίματα ή εντάξει, επιφανειακές γραζουνιές. Από το πρώτο ψάρεμα που θα μπει κάποιο στο νερό θα αποκτήσει το πέδιλο, οπότε δεν είναι κάτι το τραγικό.
φαίνεται ένα πράγμα είναι προσεγμένο, καλό είναι να το προσέξουμε. Λίγο πολύ αυτά είχα να σας πω. Σαν είναι extra tip θα σας έλεγα να βάλετε μια άσπρη ταινία ώστε να μπορεί να σας βλέπει το ζευγάρι από την επιφάνεια. Αυτό που χρησιμοποιώ εγώ, το οποίο είναι πολύ οικονομικό και πολύ ορατό από την επιφάνεια και κρατάει, το έχω ήδη 5 χρόνια πάνω στο πέδιλο, αυτή τη λωρίδα που βλέπετε. Είναι ντύσιμο για τα βιβλία που χρησιμοποιούμε για τα παιδιά. Αγοράζουμε από το βιβλιοπωλείο, λευκού χρώματος, όχι το διάφανο, και το βάζουμε στο πέδιλο, κόβουμε μια λωρίδα, το βάζουμε στο πέδιλο και κάνουμε πάρα πολύ καλή δουλειά. Αυτά από μένα, ελπίζω να κάλυψα κάποιες απορίες που είχατε. Εάν έχετε κάποια άλλη απορία και μπορώ να σας βοηθήσω, ευχαρίστως στείλτε μου ένα μήνυμα να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Σας ευχαριστώ για τη θέση, καλές αναδύσεις να έχουμε. Καλό καλοκαίρι.